Τελικά φαίνεται πως είχα δίκιο όταν λέγα στο προηγούμενο επεισόδιο ότι ο Έρβιν είχε κάποιο άλλο σχέδιο όταν ξεκίνησε αυτή την αποστολή. Καλησπέρα, παιδιά, συμβουλία στο Reddit Gamer και σήμερα κάνουμε review του Attack on Titan επεισόδιο 19. Ένα επεισόδιο το οποίο είναι σε πιο χαμηλούς τόνους από το προηγούμενο, αλλά και πάλι ένα πάρα πολύ καλό επεισόδιο. Το οποίο μας ξεκινάει βασικά εκεί που μας είχε αφήσει πριν, βέβαια, δηλαδή με την Ξαθιά Titan να κυνηγάει την ομάδα του Λέβη, του Έρεν και όλους τους υπόλοιπους. Και βλέπουμε και πάλι πάρα πολλούς στρατιώτες να κάνουν ό,τι μπορούν για να καλύψουν την ομάδα, αλλά και πάλι σκοτώνονται. Το οποίο βασικά κάνει τον Έρεν να ξεκινάει και να έχει κάποιους ενδιασμούς για το τι θα πρέπει να κάνει κανονικά. Επειδή δεν αντέχει να βλέπει τους φίλους και στρατιώτες του να θυσιάζονται έτσι για πάρτι τους, και όλοι φυσικά όπως και πριν ζητάνε από το Λέβη διαταγές για το τι θα πρέπει να κάνουν. Ο Λέβη όμως και πάλι το μόνο που κάνει είναι να σηκώνει το πιστόλι της φωτοβολίδας και να πετάει όχι μία φωτοβολίδα καπνού, αλλά μία φωτοβολίδα που βγάζει έναν πάρα πολύ οξύ ήχο. Τους λέει να καλύψουν τα αυτιά τους, αλλά και πάλι δεν βλέπουμε ακριβώς ότι κάνει αυτή η φωτοβολίδα εδώ που τα λέμε. Και το μυστήριο είναι ότι παρόλα αυτή η φωτοβολίδα φαίνεται ότι έχει κουφάνει τους πάντες. Ο Λέβη εκείνη τη στιγμή τους λέει ότι αυτό που η ομάδα του πρέπει να κάνει είναι να φροντίσει ο Έρεν να μην πάθει κανένα κακό. Αυτή είναι η πρωταρχική αποστολή της ομάδας, τέλος πάντων. Και ο Έρεν εκπλήσεται που ακούει τα λόγια αυτά στις γενικές γραμμές, επειδή φαίνεται λίγο ακραίο η ομάδα να χαραμίζεται στο να τον προστατεύει, ενώ θα πρέπει να κάνει κάτι για να αντιμετωπίσει την Ξαθιά Titan. Όπως είπα και πριν, ο Έρεν βλέπει τους φίλους στρατιώτες του να θυσιάζονται από πίσω τους για να δοκιμάσουν να σταματήσουν την Ξαθιά Titan, αλλά δεν μπορούν να κάνουν τίποτα επειδή η Ξαθιά Titan είναι απίστευτα δυνατή, μπορεί να προβλέπει όλες τους τις κινήσεις. Και εκείνη τη στιγμή, ενώ του Έρεν του δημιουργείται η ιδέα ξαφνικά να γίνει Τιτάνας και να την πολεμήσει. Επειδή από ό,τι καταλαβαίνει είναι ο μοναδικός ίσως που μπορεί να κάνει κάτι για την κατάσταση αυτή. Επειδή δεν αντέχει να βλέπει τους φίλους στρατιώτες του να πεθαίνουν ο ένας μετά τον άλλον, τέλος πάντων. Και το βλέπουμε σιγά σιγά να φέρνει το χέρι στο στόμα του έτσι και να ετοιμάζεται να δαγκώσει και να μεταμορφωθεί. Αλλά τα υπόλοιπα μέλη της ομάδας του Λέβη του λένε να μην το κάνει και να τους εμπιστευτεί. Και εκείνη τη στιγμή που του λένε αυτά τα λόγια, ο Έρεν σκέφτεται διάφορα γεγονότα τα οποία είχαν συμβεί πίσω στην βάση τους, όπου κάνανε κάποια πειράματα σχετικά για το πώς θα μπορούσαν να σταματήσουν τον Έρεν εάν γινόταν επικίνδυνο στη μορφή του Τιτάνα. Και έτσι τον βάζουν σε ένα πολύ βαθύ πηγάδι και του λένε να μεταμορφωθεί εκεί πέρα για να δουν μετά για το πώς θα μπορούσαν να τον βγάλουν από το σώμα του Τιτάνα δίχως να τον πληγώσουν. Δηλαδή αυτή ήταν η καλύτερη εξήγηση του Λέβη για το πώς θα μπορούσαν να προστατέψουν τον Έρεν δίχως να τον σκοτώσουν σε γενικές γραμμές. Και παρόλο που ο Έρεν μπαίνει στο πηγάδι αυτό και δαγκώνει το χέρι του και τα δύο του τα χέρια συγκεκριμένα, δεν καταφέρει να μεταμορφωθεί καθόλου και μένει πάρα πολύ έκπληκτος. Και αφού ανεβαίνει μετά απάνω και κάθεται μαζί με τους υπόλοιπους σε ένα τραπέζι για να φάνε και να συζητήσουν κλπ. Κάτι άλλο, έχει μπαταρισμένα και τα δύο του τα χέρια επειδή τα έχει πληγώσει από τις πολλαπλές της δαγκωματιές από ό,τι φαίνεται. Και του Έρεν εκείνη τη στιγμή του πέφτει το κουτάλι, τέλος πάντων. Και τη στιγμή που του πέφτει το κουτάλι και πάει να το πιάσει, μεταμορφώνεται τμηματικά σε Τιτάνα. Δηλαδή μόνο ο θώρακας του Τιτάνα και το δεξί του χέρι. Και τη στιγμή που το βλέπουμε τον Έρεν σε μία μισοανθρώπινη, μισοτιτανοκατάσταση, να το πω έτσι, βλέπουμε τους υπόλοιπους του στρατιώτες του Λίβαϊ να έχουν βγάλει τα σπαθιά τους έξω και να είναι έτοιμοι να τον σκοτώσουν. Ο Έρεν έχει φρικάρει πάρα πολύ που βλέπει βλέμματα δυσπιστίας και οργής και όλοι ξεκινάνε και τον ρωτάνε Έρεν, γιατί το έκανες αυτό, και εξηγήσου, και είσαι σύμμαχός μας και είσαι φίλος μας ή είσαι κάτι άλλο κλπ. Και το φοβερό είναι ότι παρόλο που και ο Λέβη κάνει ό,τι μπορεί για να το σταματήσει με τον κλασικό, τον cool τρόπο που τους λέει σταματήστε και κάτω τα όπλα κλπ. Δεν καταφέρνει και πολλά πράγματα. Όλοι ξεκινάνε και ουριάζουν, τέλος πάντων. Και στο τέλος ο Έρεν βγάζει μια φοβερή φωνή και κραυγή, shut the fuck up, κάτι τέτοιο, το οποίο τους κάνει όλους να τον βουλώσουν, τέλος πάντων. Την όλη τεταμένη την κατάσταση, δόξα τω Θεώ, έρχεται και τη σπάει η Ζωή εκείνη τη στιγμή. Έρχεται μέσα στην καλή χαρά και με χαμόγελα και ουριάζει σχεδόν και λέει: Έρεν, μεταμορφώθηκε σε Τιτάνα και άσε με να εξετάσω το χέρι σου και να δω το πώς είσαι και πώς αισθάνεσαι κλπ. Και πιάνει το καυτό το χέρι του Τιτάνα και καίγεται. Και έχει πάρα πολύ πλάκα επειδή ουριάζει και λέει ναι, και γουστάρω, με έχει κάψει κλπ. Και το άλλο. Φαίνεται πάρα πολύ χαρούμενη και ευτυχώς που μπήκε εκείνη τη στιγμή στη σκηνή η Ζωή, επειδή ένας τόσο ξέρει το τι θα γίνει όταν είναι μετά. Ο Έρεν μετά ελευθερώνει το χέρι του από το κομμάτι του Τιτάνα και μετά μαζεύονται τέλος πάντων όλοι μαζί για να συζητήσουν την όλη κατάσταση, τέλος πάντων έτσι. Η Ζωή έρχεται και τους βρίσκει επίσης και φέρνει το κουτάλι το οποίο είχε πάει να πιάσει ο Έρεν, τέλος πάντων. Και είναι άξιο προσοχής ότι το κουτάλι όσο το κρατούσε ο Έρεν που ήταν στη μορφή του Τιτάνα δεν είχε πάθει απολύτως τίποτα, δεν έλειωσε, δεν στράβωσε και έμεινε εντελώς άθικτο. Και το συμπέρασμα στο οποίο βγάζει η Ζωή για τον Έρεν είναι ότι
ο Έρεν μεταμορφώνεται σε Τιτάνα όχι μόνο επειδή δακώνει το χέρι του, αλλά και επειδή κάποια κατάσταση του το επιβάλλει εκείνη τη στιγμή. Ας πούμε, την πρώτη φορά μεταμορφώθηκε σε Τιτάνα επειδή ήταν μέσα στο στομάχι του Τιτάνα, ας πούμε, και έπρεπε να ελευθερωθεί. Την άλλη φορά, ας πούμε, επειδή έπρεπε να κλείσει αυτή την τρύπα στον τοίχο με τον βράχο. Οπότε, από ό,τι φαίνεται, ο Έρεν πρέπει να έχει έναν καθαρό σκοπό στο μυαλό του για να μπορεί να μεταμορφωθεί όπως πρέπει. Και τελικά φαίνεται ότι οι υπόλοιποι στρατιώτες του Σώματος Αναγνώρισης, παρόλο που φάνηκε ότι τον εμπιστευόντουσαν τον Έρεν, τελικά δεν τον εμπιστευόντουσαν καθόλου. Και αυτό του έκανε πάρα πολύ μεγάλη έκπληξη όταν ο Έρεν είχε μισομεταμορφωθεί σε Τιτάνα και έβλεπε τα βλέμματα στα μάτια τους και το μίσος τους κιόλας και με τα σπαθιά τους έξω. Και ο Λέβι του εξηγεί ότι γι' αυτό το λόγο διάλεξε αυτούς τους στρατιώτες, επειδή είναι εκπαιδευμένοι στο να αντιμετωπίζουν την οποιαδήποτε κατάσταση και αυτόματα υπολογίζοντας το χειρότερο σενάριο που θα μπορούσε να συμβεί. Οπότε γι' αυτό αντέδρασαν έτσι. Οι δε στρατιώτες, βέβαια, για να δείξουν ότι εμπιστεύονται τον Έρεν, πιάνει ο καθένας και δαγκώνει το χέρι του, τέλος πάντων έτσι. Όπως κάνει και ο Έρεν όταν είναι για να μεταμορφωθεί σε Τιτάνα. Αλλά αυτό το κάνει πιο πολύ, ας πούμε, για να του δείξουν ότι τον εμπιστεύονται. Κυρίως για να του δείξουν ότι καταλαβαίνουν το άγχος που περνάει ο Έρεν κάθε φορά που πρέπει να μεταμορφωθεί σε Τιτάνα, έτσι. Και του λένε ότι από εδώ και πέρα θα τον εμπιστεύονται όπως και εκείνος θα πρέπει να εμπιστεύεται. Και του λένε ότι από εδώ και πέρα θα τον εμπιστεύονται όπως και εκείνος θα πρέπει να εμπιστεύεται αυτούς. Και μετά από αυτό επαναφέρομαστε στο παρόν πάλι, όπου ο Έρεν βλέπει το σημάδι μιας δαγκωματιάς σε μία από τους στρατιώτες που τον ακολουθούν. Και η κοπέλα τους λέει να τους εμπιστευτεί. Ο Λέβι ρωτάει τον Έρεν εκείνη τη στιγμή για το τι σκοπεύει να κάνει και ο Έρεν φωνάζει ότι ναι, θα σας εμπιστευτώ όλους και ας συνεχίσουμε κανονικά. Όμως εκείνη τη στιγμή, ενώ φαίνεται ότι η Τιτάνας θα του στάσει ούτως ή άλλως, παρόλο που ο Έρεν αποφάσισε να εμπιστευτεί τους φίλους του, βλέπουμε τελικά ότι ο Έρβιν όντως είχε κάτι άλλο στο μυαλό του και καθώς η σταθιά Τιτάνας περνάει από ένα ξέφωτο, βλέπουμε κάποιους καταπλήκτες με καμάκια οι οποίοι πετάνε ένα σωρό καμάκια με σκοινιά απάνω στη ξεφιά την Τιτάνα, την τρυπάνε και την ακινητοποιούν εντελώς μα εντελώς. Αν και προστατεύει ακόμα τον σβέργο της έτσι. Γι' αυτό και ο Λέβι πριν, όταν οι στρατιώτες του έλεγαν να τους αφήσουν να επιτεθούν στη ξαφιά Τιτάνα, ο Λέβι δεν τους άφησε να κάνουν τίποτα, επειδή φαίνεται ότι αυτό ήταν το σχέδιο του Έρβιν από την αρχή. Και μετά από αυτό ο Λέβι αφήνει τους στρατιώτες του και πάει στον Έρβιν για να δουν για το τι θα κάνουν με την ξαφιά την Τιτάνα. Και από ό,τι φαίνεται, και όπως πολύ σωστά το είχα μαντέψει στο προηγούμενο μου το επεισόδιο, το σχέδιο τελικά της αποστολής από ό,τι φαίνεται ήταν να πιάσουν αυτήν την ξανθιά την Τιτάνα και να δουν ποιος κρύβεται επιτέλους μέσα. Και έτσι όπως την έχουν ακινητοποιήσει, αυτό είναι το πράγμα το οποίο σκοπεύουν να κάνουν. Και αυτό ήταν το επεισόδιο σε γενικές γραμμές. Ήταν για μένα ένα πολύ καλό επεισόδιο, παρόλο που δεν είχαμε τόση δράση όσο στα δύο τα προηγούμενα. Πρώτον, επειδή βλέπουμε κάποιες αποκαλύψεις σχετικά με τον Έρεν, δηλαδή βλέπουμε ότι δεν μπορεί να μεταμορφωθεί τόσο εύκολα όσο νομίζουμε, δηλαδή απλά με το να δαγκώσει το χέρι θα πρέπει να έχει και έναν καθαρό σκοπό στο κεφάλι του μέσα για να μπορέσει να μεταμορφωθεί σωστά. Δεύτερον, επειδή βλέπουμε τους θεσμούς εμπιστοσύνης που είναι μεταξύ του Έρεν και της υπόλοιπης της ομάδας, τέλος πάντων, ότι τελικά, παρόλο που είχαν μέσα τους τον φόβο για τους Τιτάνες, όπως όλη η ανθρωπότητα τον είχε αυτόν τον φόβο, τελικά κατάφεραν τον Έρεν να τον εμπιστευτούν και μου άρεσε πάρα πολύ αυτό που το είδα στο τέλος, ότι τον εμπιστευτήκανε, παρόλο που μεταμορφώθηκε σε Τιτάνα μπροστά τους, επειδή οποιοδήποτε άλλος θα είχε φρικάρει, δεν θα λειτουργούσε με λογική με το που θα το. Επειδή ο φόβος θα τον κυρίευε κατευθείαν. Και επίσης, κάποιο άλλο το οποίο δεν σας το είπα πριν, ο Λέβι είπε στον Έρεν το εξής, ενώ ετοιμαζόταν για να δαγκώσει το χέρι του, και είπε στον Έρεν: κάνε ό,τι νομίζεις εσύ ότι είναι καλύτερο, δεν θα σου πω εγώ το τι να κάνεις. Και αυτό μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση, με την έννοια ότι ο Λέβι καταλαβαίνει ότι τον Έρεν δεν μπορεί να τον σταματήσει από το να κάνει αυτό το οποίο θέλει. Δεν μπορεί με τίποτα να σταματήσει την αποφασιστικότητα του Έρεν όσον αφορά στην εξολόθρευση των Τιτάνων. Οπότε γι' αυτό του είπε μετά: κάνε ό,τι καταλαβαίνεις και δεν με ενδιαφέρει. Είναι δικιά σου επιλογή και κάνε αυτό που νομίζεις εσύ ότι είναι καλύτερο. Και το τελευταίο το κομμάτι βασικά το οποίο μου έκανε εντύπωση είναι ότι όντως ο Έρβιν είχε άλλο σχέδιο στο μυαλό του, μάλλον και από το ξεκίνημα της αποστολής, το οποίο από ό,τι καταλαβαίνω σημαίνει ότι μάλλον ήξεραν για την ξαφιά την Τιτάνα από πριν, φαίνεται πως είχαν κάποιες υποψίες. Και σκέφτομαι ότι για να βλέπουμε όλους αυτούς τους μεγάλους και βαριούς καταπέλτες κατά μεσή στο δάσος, ας πούμε, οι οποίοι δεν ήταν μόνο ένας-δύο καταπέλτες, μιλάμε για αρκετούς τέλος πάντων. Αυτό ήταν το σχέδιο του Έρβιν από την αρχή, να πιάσουν την ξαφιά την Τιτάνα και να δουν ποιος κρύβεται μέσα. Και όντως τα καταφέρουν και την ακινητοποιούν. Βέβαια, δεν πιστεύω ότι τα πράγματα θα κυλήσουν τόσο πολύ ομαλά στάνταρ.
Θα δούμε τι θα γίνει στο επόμενο το επεισόδιο. Πάρα πολύ καλό επεισόδιο, μου άρεσε πάρα πολύ. Δεν είχε τόσο πολύ δράση όσο το προηγούμενο, αλλά πιστεύω ότι θα σας αρέσει και εσάς επίσης. Πηγαίνετε να το δείτε χωρίς καθυστέρηση. Το Attack on Titan, όπως πάντα, μας κάνει να περνάμε πάρα πολύ καλά. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία σε αυτό. Και πρέπει να πω ότι είμαι πολύ ενθουσιασμένος με τη σειρά, γιατί μιλάμε για το καλύτερο anime adaptation από manga που έχω δει εδώ και πάρα πολύ καιρό, μαζί με το Hunter x Hunter και το Chimera Arc που παίζει αυτή την περίοδο επίσης. Και αυτά στις γενικές γραμμές, παιδιά. Αυτό ήταν το review μου του Attack on Titan για αυτή την εβδομάδα. Να περάσετε καλά ό,τι και να κάνετε. Ευχαριστώ πολύ για την υποστήριξή σας. Σας υπενθυμίζω και πάλι ότι έχω μια σελίδα στο Facebook, οπότε δείτε το description από κάτω, κάντε κλικ και κάντε like στη σελίδα μου εάν γουστάρετε. Και αυτά θα τα πούμε μετά. Φιλιά πολλά. Γεια σας.